Μαρία, μια δήλωση για το τριήμερο. Ήρθα για να τους προσέχω. Καμένωσε λίγο, τι ήρθες? Για να σας προσέχω. Κλαίω, μια δήλωση για το τριήμερο. Καλή τα λέπα. Καλή τα λέμε. Καλή κορυφή. Πολύ αισιόδοξος. Εγώ θα δώσω την καλύτερη ευχή να την πω. Έδωσες κι άλλη. Καλή μας επιστροφή. Εγώ ήρθα για το τριήμερο. It's time. Άντε, τελείωνε. Τελευταία φορά που ήμασταν μαζί Λεωνίδα σε τέτοιο σημείο Πήγε καλά. αργήσαμε πολύ. Πήγε τελευταία φορά καλά. Τι ευκαιρία έχει τώρα, ελπίζω όχι τώρα. Καλά ισχύει, άρα πολύ ευκολία ρε μαλάκα τώρα αυτά. Θα με το πίσω θα φτάσουμε πάνω, αν φτάσουμε. Μαλάκα είναι πολύ τρελά όνειρα αυτό το πράγμα, δεν κάνω τίποτα. Είδες πιο όνειρα. Προγραμματισμένο η ώρα αναχώρησης 7. Πραγματική η ώρα αναχώρησης 9. Ξεκινάμε καλά με 2 ώρες καθυστέρηση. Και πάμε προς τα εδώ. Πάμε στα αδέρφια. Μόλις προσγειώθηκε από το Κατμαντού, γι' αυτό και φέρει τον ανάλογο εξοπλισμό. Ο μισο Ελληνο-Νεπαλέζος Κλέον Νούβα. Σοβαρά δεν μπορώ να πω. Δεν κάνω πλάκα. Έχεις φινώσει το πόδι σου. Μαλάκες. Πεις δεν κάνω πλάκα, Άμα γύρεις πίσω δεξιά μπρος με το βάρος πίσω. Έχει πέσει χιόνι στην τρύπα και έχεις φινώσει το πόδι. Έλα, σιγά σιγά. Περίμενε, έχει μαλακία εδώ. Έχει πέσει χιμαλάκι από αυτή. Μακελιό, ταλαιπώρια. Αλλά είναι ωραία.
Έλα θείο. Θείος πέθανε. Το είπες το πήγα. Δεν φοβείς. Μαλάκα. Για πες. Εσύ μην μου πεις θα πρέπει να ανέβω εκεί απέναντι. Ναι. Εκεί απέναντι. Ναι. Αξίζει, δεν αξίζει. Θα κατουρίσω. Κοίταξε, αν κατουρίσεις πάντως είναι ή τώρα σε κανένα 2 ώρες. Κάνα 2 ώρες ήμουν τώρα έξω. Φέγγει λίγο, βάλε το χέρι σου μπροστά στο φακό. Για πες. Γύρω-γύρω μας λέω, έχει τόσα πολλά σύννεφα που είναι έτοιμα για βροχή. Και ακριβώς από πάνω μας το φεγγάρι. Ξαστεριά. Μας κάνει ο καιρός το χατήρι. Για πες. Το πλάνο δεν πήγε όπως το σχεδιάζαμε. Έχουμε πολύ περπάτημα. Άμα πω κάτι σιγάνα και δεν τα ακούσεις. Άντε πάμε δυνατά όμως, αλλά. Πάμε, όλα καλά θα πάνε στο τέλος. Αν δεν είναι καλά, είναι το τέλος. Αυτό θα είναι. Ακούς? Έχουμε μπει στο σειρματόσκηνο, έχουμε ασφαλιστεί, περπατάμε να ξέρετε. Μ' ακούς? Ακούω. Έχουμε μπει, είμαστε στο σειρματόσκηνο, συνεχίζουμε. Άκουσα, οκ, θα προσέχετε. Θα πάτε μέχρι θέρμα. Θα συνεχίσουμε και βλέπουμε. Ό,τι είναι θα ενημερώσω. Άλλαξες, άλλαξες. Τίποτα, πάμε. Τοποθεσία Κόντσετο. Κόντσετο. Το Κόντσετο ξέρεις γιατί ονομάζεται έτσι? Λοιπόν, Κόντσετο στα βουλγάρικα σημαίνει το αλογάκι. Και ονομάζεται έτσι η περιοχή εδώ, το πέρασμα αυτό, η κόψη, διότι οι πεζοπόροι που περνάνε το καλοκαίρι, επειδή είναι πολύ απόκρημνο και από τις δυο μεριές, κάθονται πάνω στην κόψη σαν να κάθονται σε σέλα αλόγου, γιατί είναι και από εδώ γκρεμός και από εδώ γκρεμός. Οπότε πηγαίνουν
λίγο σαν να κάθονται στη σέλα ενός αλόγου. Το βλέπεις? Το φρύδι είναι έτοιμο να ξεκολλήσει. Βλέπεις που έχει κάνει ένα ανοίγμα. Να το εδώ. Η ρογμή αυτή. Άρρογμη είναι. Ναι, το βλέπεις? Για πες ποιο είναι το πρόγραμμα για αύριο. Λοιπόν, ξυπνήσουμε 5 η ώρα. Το αναλάβω εγώ, θα ξυπνήσω, θα βάλω ξυπνητήρια. 5 η ώρα ξυπνάμε και ξεκινάμε να ετοιμαζόμαστε. Πόση ώρα κάνουμε μαζέψει όλα τα πράγματα, ρε φίλε? 1 ώρα max. Τα έχουμε μαζέψει όλα. Σίγουρα 1 ώρα. Ωραία, 1 ώρα τα έχουμε μαζέψει. Εντάξει. Γιατί θέλουμε 1 ώρα? Έτοιμοι? Not
Φύγε. Σήκω το πόδι ρε. Λέων, μια δήλωση. Τα καταφέραμε ρε Καργέλη, τα καταφέραμε. Ήταν σκληρό, αλλά γαμάτο όμορφο. Τι είναι εδώ τα κουρασμένα παλικάρια. Πάμε πίσω τώρα. Τώρα εκεί πίσω.